Αν είσαι μαμά ή μπαμπάς, αποκλείεται να μην σταμάτησες στο σκρολάρισμα όταν είδες έναν άλλο γονιό να μιλά για τη ζωή του με το παιδί του. Γιατί κάπου εκεί, λίγο ή πολύ, είδες τον εαυτό σου. Πρόσφατη έρευνα για το φαινόμενο των γονιών influencer, δηλαδή των ατόμων που μοιράζονται την καθημερινότητά τους με τα παιδιά τους μέσα από τα social media, έφερε στο φως πολλά και ενδιαφέροντα ευρήματα. Στο διαδίκτυο, οι ανδρικές ψηφιακές περσόνες φαίνεται να κυριαρχούν σε πολλούς τομείς. Ωστόσο, όταν πρόκειται για τον κόσμο της ψηφιακής γονεϊκότητας, στο επίκεντρο βρίσκονται οι μητέρες. Οι λεγόμενες μαμάδες influencers, σύμφωνα με τα δεδομένα, φαίνεται να είναι πιο επιδραστικές φιγούρες, ακριβώς επειδή το κοινό, κυρίως οι άλλες μητέρες, ταυτίζονται έντονα μαζί τους. Πολλές γυναίκες, ιδιαίτερα τους πρώτους μήνες της μητρότητας, όταν συχνά παραμένουν στο σπίτι και νιώθουν απομονωμένες, βρίσκουν παρηγοριά, σύνδεση αλλά και αναγνώριση μέσα από τα προφίλ αυτά. Ωστόσο, πολλές από αυτές δεν παραμένουν ως απλοί θεατές. Συμμετέχουν, σχολιάζουν, μοιράζονται τις δικές τους εμπειρίες και έτσι νιώθουν ότι δημιουργείται μια ψηφιακή οικογένεια που κάνει τη μοναξιά της μητρότητας πιο υποφερτή. Ωστόσο, η ανάδειξη της μητρότητας μέσα από αυτές τις influencer ως κυρίαρχο αφήγημα γύρω από την γονεϊκότητα, ακόμα και όταν γίνεται αναφορά στο ρόλο του πατέρα, ενισχύει την παραδοσιακή και συχνά ασφιχτική αντίληψη πως η γυναίκα είναι η βασική και αποκλειστική φροντίστρια των παιδιών. Ένα στερεότυπο που δυσκολεύει τόσο τις μητέρες όσο και τους πατέρες που διεκδικούν ισότιμο ρόλο. Το πρόβλημα όμως δεν σταματά εκεί. Ο αλγόριθμος των social media, βλέποντας τις μητέρες να βλέπουν συνεχώς αυτό του είδους περιεχόμενο, τις τροφοδοτεί με ακόμα περισσότερο παρόμοιο περιεχόμενο που πολλές φορές καταλήγει οι μητέρες να εγκλωβίζονται σε μια ψηφιακή φούσκα μητρότητας. Μέσα σε αυτή την φούσκα συνυπάρχουν η υποστήριξη και η ενδυνάμωση, αλλά και η υπερβολή, η παραπληροφόρηση και συχνά οι επικίνδυνες τάσεις όπως η διάδοση αντιεμβολιαστικών αφηγημάτων που οδηγεί πολλούς γονείς στον 21ο αιώνα να μην εμβολιάζουν τα παιδιά τους, όπως για παράδειγμα με την ηλαρά, με αποτέλεσμα η ασθένεια αυτή σε διάφορες χώρες να βρίσκεται σε έξαρση. Επίσης, πολλές μαμάδες, αν και νιώθουν ότι ενθαρρύνονται από μαμάδες influencer ή γενικότερα γονείς influencer, σε πολλές περιπτώσεις καταγράφεται να νιώθουν ανταγωνισμό ή ακόμα και τύψεις αν αυτές τα καταφέρνουν τόσο καλά όπως οι μαμάδες που παρακολουθούν στα social media. Φυσικά, σε όλο αυτό δεν θα μπορούσε να μην αναφερθώ στον εμπορικό χαρακτήρα της προβολής αυτής. Οι γονείς influencer δεν μοιράζονται απλά τις όμορφες και καθημερινές οικογενειακές στιγμές τους. Πολλές φορές συνεργάζονται με μεγάλα brands διαφημίζοντας προϊόντα φροντίδας, ένδυσης, διατροφής, παιχνίδια και άλλα παιδικά είδη. Οι ακόλουθοι, επηρεασμένοι από την αίσθηση της αυθεντικότητας, συχνά οδηγούνται σε αγορές χωρίς δεύτερη σκέψη, ακόμα και αν πρόκειται για προϊόντα που ίσως δεν χρειάζονται ή χειρότερα δεν είναι ασφαλή για τα παιδιά τους. Τέλος, σε διάφορες χώρες έχουν θεσπιστεί νομοθεσίες που προστατεύουν τα παιδιά τα οποία εμφανίζονται είτε από μόνα τους είτε μέσω των προφίλ των γονιών τους στις ψηφιακές πλατφόρμες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Γαλλία, η οποία κατοχύρωσε το δικαίωμα στη λύθη για ανήλικα άτομα, υποχρεώνοντας τις πλατφόρμες να φερούν περιεχόμενο που τα αφορά ύστερα από σχετικό αίτημά τους. Η ψηφιακή παρουσία κάθε ατόμου είτε γίνεται σε επαγγελματικό επίπεδο όπως πολλοί γονείς influencer, είτε όχι, ωφέλη και κινδύνους, όπως βέβαια όλα τα πράγματα στη ζωή. Πριν δημοσιεύσετε, πριν ταυτιστείτε με κάτι που είδατε στο κινητό, σκεφτείτε το ξανά και ξανά. Ίσως δεν είναι έτσι όπως παρουσιάζεται. Αυτό ήταν το πρώτο μου ψηφιακό αποτύπωμα που ευελπιστώ να συνεχίσω. Καλή συνέχεια!